Καλημέρα κύριε Καλντερίδη. Κύριε Φιλιππακόπουλε. Ναι. Λοιπόν, έχουμε εκτός Ακάρ, Τσαβούσογλου, τον Υπουργό Οικονομικών, τον Υπουργό Εσωτερικών, νέα πρόσωπα. Όχι νέα πρόσωπα στην κυβέρνηση. Ναι, νέα πρόσωπα. Νέα πρόσωπα είναι στην κυβέρνηση, δεν είναι νέα πρόσωπα, είναι η πολιτική, αυτό εννοώ. Ναι, να ξεκινήσουμε από τον Φιντάν. Αυτός είναι νέος πολιτικός. Ο Χακάν Φιντάν ξεκίνησε ως μόνιμος υπαξιωματικός στο σώμα των διαβιβάσεων στον τουρκικό στρατό. Κάποια στιγμή τοποθετήθηκε, μετατέθηκε σε νατοϊκή θέση στις ΗΠΑ. Εκεί σπούδασε στο Μέριλαντ, στο Πανεπιστήμιο, διεθνείς σχέσεις. Στη συνέχεια συνέχισε, έκανε μεταπτυχιακό και διδακτορικό στο Μπιλκέντ στην Τουρκία και εργάστηκε πάνω στο ζήτημα των μυστικών υπηρεσιών. Ανέλαβε τη διοίκηση της τουρκικής μυστικής υπηρεσίας της ΣΜΙΤ το 2010, αλλά δούλευε σε άλλα παραμάγαζα της ΣΜΙΤ, όπως το ΤΙΚΑ, τα προηγούμενα 5 χρόνια. Δηλαδή η ζωή του είναι αφιερωμένη στις μυστικές υπηρεσίες. Μάλιστα. Ο άνθρωπος αυτός, κύριε Φιλιππακόπουλε, είναι πρωταγωνιστής και υπάρχουν και ντοκουμέντα, δυστυχώς για αυτόν και για μας δυστυχώς, που τον εμπλέκουν. Πρώτον, στον συντονισμό όλων των Ισλαμιστικών τρομοκρατικών οργανώσεων του κόσμου. Δηλαδή Ισλαμικό κράτος, Αλ-Κάιντα κτλ. Ναι. Είναι ο άνθρωπος που η υπηρεσία του υποδέχθηκε περίπου 40.000 τζιχαντιστές, τους εκπαίδευσε και τους έστειλε στη Συρία να καταστρέψουν. Υπάρχουν και στοιχεία για όλα αυτά, λέτε κύριε Καλντερίδη, Ντοκουμέντα. Επίσης είναι ο άνθρωπος ο οποίος ευθύνεται για δολοφονίες, προσέξτε, όχι ανταρτών Κούρδων, απλών πολιτών στη βορειοανατολική Συρία, που στέλνει εκεί, τους εντοπίζει με ένα δίκτυο που έχει κάνει, στέλνει εκεί ανθρώπους, στέλνει τα μη παντρωμένα και τους σκοτώνουν. Πολιτικά στελέχη του κουρδικού κινήματος στη Συρία. Μάλιστα. Είναι ο άνθρωπος που ευθύνεται για 120 διαπιστωμένες και από τον ίδιο απαγωγές γκουλενιστών από ξένες χώρες. Μάλιστα για το θέμα αυτό, μία Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων της Ευρώπης, που αριθμεί περίπου 20.000 μέλη, έχει υποβάλει με τον πρώην Πρωθυπουργό του Βελγίου, έχει υποβάλει στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο ένα φάκελο 4.500 σελίδων, όλα ντοκουμέντα με αυτές τις απαγωγές. Ορισμένοι από τους απαχθέντες δεν ξέρουμε αν ζουν. Και οι περισσότεροι βασανίστηκαν, βιάστηκαν κτλ. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος πρωταγωνίστησε στο λαθρεμπόριο πετρελαίου που έκανε η Τουρκία και η οικογένεια Ερντογάν με το Ισλαμικό κράτος. Μάλιστα. Θα μπορούσα να παριθμίσω και άλλα, όπως την παρουσία των μισθοφόρων του στη Λιβύη, στην Αρμενία. Δηλαδή σχετίζεται και με εγκλήματα πολέμου. Μάλιστα. Είναι πραγματικά πρωτοφανές και από ό,τι ακούω υπάρχει μια πρωτοβουλία στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο που ελπίζω να τελεσφορήσει για να χαρακτηριστεί persona non grata στις χώρες της Ευρώπης. Αυτή η τοποθέτηση θεωρώ ότι πέφτουν οι μάσκες για τον Ερντογάν, που κάποιοι πίστευαν, δυστυχώς ήταν πολλοί και στην Ελλάδα, μόνο που δεν άνοιξαν σαμπάνι όταν κέρδισε ο Ερντογάν, και πρώην Υπουργοί Εξωτερικών, που πίστευαν ότι ο Ερντογάν τώρα θα είναι καλύτερα για την Ελλάδα, ο γνωστός διάβολος και τέτοιες ανοησίες, πολιτικές ανοησίες. Ναι, πολιτικές ανοησίες. Εδώ λοιπόν πέφτει η μάσκα και ο Ερντογάν δείχνει ποια θα είναι η εξωτερική του πολιτική. Για πείτε μου σας παρακαλώ και για τον Υπουργό Άμυνας, τον πρώην ΓΕΘΑ. Αμέσως. Για να πούμε γιατί έχει και αυτό σημασία. Η εξωτερική πολιτική του Ερντογάν θα είναι πλέον η αποκάλυψη των μυστικών επιχειρήσεων που έκανε τόσα χρόνια ο Φιντάν. Αυτό θέλει να μας δείξει. Τώρα, Γκιουλέρ. Ο Γκιουλέρ ήταν διοικητής των στρατιωτικών υπηρεσιών πληροφοριών. Στη συνέχεια ανέλαβε, στην Τουρκία δεν υπάρχει υπαρχηγός ΓΕΘΑ, υπάρχει πρώτος και δεύτερος. Ναι. Ο πρώτος είναι υπεύθυνος για τα επιχειρησιακά και τα σχέδια, ο δεύτερος είναι για τα εσωτερικά κοινωνικά ζητήματα, τρομοκρατία, σε εισαγωγικά κτλ. Στη συνέχεια ανέλαβε διοικητής στρατοχωροφυλακής, που έχει όλη την Τουρκία στα χέρια του, ο διοικητής στρατοχωροφυλακής. Στη συνέχεια ανέλαβε αρχηγός στρατού Ξεράς και μετά αρχηγός ΓΕΘΑ. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος ξέρει τα επιχειρησιακά σχέδια της Τουρκίας,
τα εις βάρος της Κύπρου και της Ελλάδας επιχειρησιακά σχέδια της Τουρκίας, τη γαλάζια πατρίδα, το τουρκολιβικό μνημόνιο και όλα αυτά, και δήλωσε μάλιστα αναλαμβάνοντας ότι αυτά θα υποστηρίξει. Άρα η Ελλάδα θα πρέπει να είναι έτοιμη να διώξει το ροζ συννεφάκι που έβαλαν ορισμένοι πάνω από την εκλογή του Ερντογάν, να προσγειωθούμε, διότι ήδη αυτά που γίνεται στον Εύρο με τους αλλοδαπούς που μπαίνουν στην Ελλάδα είναι προήμιο αυτού που θα ακολουθήσει. Και να θέλει ο Ερντογάν να αποστεί των σχεδίων του, κάποιον άκουγα σήμερα τώρα πρώην Υπουργό Εξωτερικών, δεν θέλω να πω το όνομά του, λέει αυτά ήταν εθνικιστικές κορώνες προεκλογικές. Δεν μπορούν να λέγονται τέτοιες πολιτικές αφέλειες στην Ελλάδα. Ξέρετε, θα μπορούσαν να λειτουργήσουν και από προσανατολιστικά και θα μπορούσε κάποιος να επιρρύψει και σκοπιμότητα σε αυτούς που λένε αυτά. Ο Ερντογάν και να θέλει δεν μπορεί να αποστεί του εθνικού σχεδιασμού της Τουρκίας. Υπάρχει εθνικό σχέδιο το οποίο περιλαμβάνεται στο κόκκινο βιβλίο, το λεγόμενο μυστικό σύνταγμα της Τουρκίας. Υπάρχει η πολιτική που είναι το πρωτόκολλο πολιτικής εθνικής ασφάλειας. Υπάρχουν άλλες δεσμεύσεις που υποχρεώνουν τον Ερντογάν και τους νέους υπουργούς να ακολουθήσουν την κλασική πολιτική της Τουρκίας. Να προετοιμαστούμε λοιπόν για όλα αυτά και να αφήσουμε τις πολιτικές ανοησίες που διασπείρουμε εδώ και εκεί και κάνουν κακό και στην ελληνική κοινωνία, αλλά θα έλεγα και στην εικόνα της Ελλάδας στο εξωτερικό. Δεν μπορεί να παρακαλάμε τους Αμερικανούς βουλευτές και γερουσιαστές να στηρίξουν τις θέσεις μας και εμείς να χαιρόμαστε που βγήκε ο Ερντογάν. Εδώ υπάρχει ένας παραλογισμός, ένας πολιτικός παραλογισμός. Τώρα που το είπατε για το θέμα με τους μετανάστες τώρα στον Εύρο, ήταν το επόμενο ερώτημά μου σε συνδυασμό με την ακόμα και στην τελετή ορκομοσίας. Ο Ερντογάν μίλησε κανονικά για τη γαλάζια πατρίδα, μίλησε για τα δικαιώματά μας που δεν θα μπεμπολίσουμε και έχουμε και τώρα και τις τελευταίες 2-3 μέρες την πίεση επάνω στον Εύρο με τους μετανάστες που προσπαθούν να περάσουν από εδώ. Όλα αυτά δεν είναι άσχετα μεταξύ τους, εγώ πιστεύω. Κύριε Φιλιππακόπουλε, το θέμα είναι και τι μήνυμα δίνουμε στην Τουρκία. Όταν τοποθέτησε η πρόεδρος της Δημοκρατίας στη θέση του Υπουργού Μεταναστευτικής Πολιτικής έναν άνθρωπο που είναι υπέρ της μετανάστευσης, δώσαμε το μήνυμα στους εμπόρους ψυχών, αλλά και στην Τουρκία, μπουκάρετε στην Ελλάδα, τα θέλει μάλλον. Αλλιώς τι μήνυμα δώσαμε όταν βάλουμε έναν άνθρωπο που ήταν στο Διεθνή Οργανισμό Μετανάστευσης, που είναι οι νταβατζίδες της μετανάστευσης παγκοσμίως. Μάλιστα. Λέτε τώρα για τον Υπουργό που είναι τώρα, λέτε. Μόνο την Τουρκία. Η Τουρκία είναι δεδομένη. Εμείς πρέπει να πάρουμε μέτρα. Και με τηλεφωνήματα στην Άγκυρα δεν λύνονται αυτά τα προβλήματα. Σας θυμίζω τις καστανιές. Ήταν μια επιχείρηση κανονική, στρατιωτικού χαρακτήρα με αόπλους. Ήταν ένα σχέδιο της Τουρκίας. Εισβολή στην Ελλάδα, να καταλάβει την δίωδο στις καστανιές και να διοχετεύσει την Ελλάδα σε πρώτη φάση 800.000 αλλοδαπούς και σε βάθος χρόνου 12 εκατομμύρια σε συνεργασία με το Ιράν. Αυτά όλα έχουν γίνει εκθέσεις, έχουν πάει εκεί που πρέπει, να αφυπνιστεί η Ελλάδα και επαναλαμβάνω να διώξει τα ροζ συννεφάκια που ορισμένοι έβαλαν πάνω από την εκλογή του Ερντογάν. Για πείτε με σας παρακαλώ, γιατί κατά τη γνώμη σας είναι εκτός και ο Ακάρ και ο Τσαβούσογλου? Νομίζω ότι δεν αφορά προσωπικά αυτούς. Καταρχάς τον Σοηλού, αυτό είναι ένα κορυφαίο ζήτημα, γιατί ο Σοηλού είχε ρίξει τις γέφυρες με τη Δύση και με τους Αμερικανούς. Αυτόν έπρεπε να τον αποπέμψει. Από εκεί και μετά έχει διώξει όλο το προηγούμενο υπουργικό συμβούλιο. Όλο το προηγούμενο. Βέβαια, έφερε καινούριους ανθρώπους. Και επανέφερε μόνο των οικονομικών που ήταν παλιά, το 2015, έτσι δεν είναι? Ναι, αλλά είναι καινούριο σε σχέση με. Είναι καινούριο, ναι, σωστό. Αλλά όλους έκανε rotation. Ναι. Τους έβγαλε όλους έξω και έβαλε πάντως έβαλε και ανθρώπους που είναι σχετικοί. Θα ήθελα να δώσουμε και ιδιαίτερη προσοχή στον Υπουργό Ενέργειας, ναι, ο οποίος κατάγεται από τα ελληνόφωνα χωριά της Τραπεζούντας. Ένας άνθρωπος που έχω δει το βιογραφικό του, το γνώριζα δηλαδή, είναι ο Μπαϊρακτάρ, που δεν έχει σχέση ορατή τουλάχιστον συγγενική με τον γαμπρό του Ερντογάν, είναι από την ίδια περιοχή, ένας άνθρωπος με μακρά εμπειρία στα ενεργειακά. Αυτόν θα δούμε μπροστά μας
στην Ανατολική Μεσόγειο και στο Αιγαίο και νότια της Κρήτης στο Λιβικό πέλαγος. Μάλιστα. Ανήσυχο σας είδα πάντως με τη νέα κυβέρνηση, δηλαδή προβληματισμένο. Πιο πολύ ανήσυχος είμαι με τη χώρα μου, όχι με τη νέα κυβέρνηση. Γιατί βλέπω ότι παρότι υπάρχουν ντοκουμέντα, δεν μιλάμε για απόψεις του Καλεντερίδη. Ναι, κατάλαβα. Υπάρχουν ντοκουμέντα για την πολιτική της Τουρκίας. Ορισμένοι προσπαθούν να μας πείσουν ότι δεν είναι αυτό που νομίζετε. Δεν είναι έτσι, κύριε Φιλιππακόπουλε. Ξέρουμε τι ακριβώς θέλει η Τουρκία και τι ακριβώς προτίθεται να κάνει. Και με βάση αυτό πρέπει να προετοιμαστούμε κι εμείς. Δεν μπορεί να αποπροσανατολίζουμε και το πολιτικό σύστημα και την ελληνική κοινή γνώμη και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης με αυτά που ακούμε. Καθόλου ανήσυχος δεν είμαι. Εγώ πιστεύω στη δύναμη της Ελλάδας, αρκεί να πιστέψει και η ίδια η Ελλάδα στη δύναμή της. Μάλιστα. Κύριε Καλεντερίδη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Την καλημέρα μου. Να είστε καλά. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή εκπομπή.